Εδώ ο Στέφανος Πάρα μαζί με τον Ραφαήλ Παυλίδη, δρόμο μου. Στέφανε, θέλουμε να μας πεις πώς βλέπεις το σημερινό παιχνίδι. Καταρχήν καλησπέρα. Καλησπέρα, αγόρι. Είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι για μας σήμερα. Είναι η πρεμιέρα του Europa League. Πρέπει να τα δώσουμε όλα, κυρίως για τη φανέλα, αυτή τη βαριά φανέλα που φοράμε και κυρίως για τον κόσμο. Από ό,τι βλέπετε έχει κατακλείσει το γήπεδο και έξω από το γήπεδο. Μπήκαν μέσα όλοι γιατί αρχίζει το παιχνίδι. Della Mazza e della PAOK Fiorentina al Tumba Stadium. Θα δώσουμε Περιμένετε λίγο, θα έρθει και η σειρά σας. Excuse me. Ακούγονται από πίσω, καλά. Θα δώσουμε το 150% των δυνάμεών μας και θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να ευχαριστήσουμε όλο αυτόν τον κόσμο και να κατακτήσουμε μια ιστορική νίκη απόψε. Ευχαριστώ πολύ. Η ενδεκάδα του ΠΑΟΚ, δεν μας είπε η ενδεκάδα του ΠΑΟΚ, πόσο Βλάντα Νίβιτς θα κατεβάσει την ομάδα. Δεν μπορώ να σας πω γιατί είναι Ιταλοί δημοσιογράφοι δίπλα και όλα είναι. Πρέπει να υπάρχει μυστικοπάθεια. Ευχαριστώ πολύ. Ραφαήλ Παυλίτο. La partita sta momento italiano. La Fiorentina del PAOK Tumba Stadium. Europa League match come lo puoi Group C. Difficult group. Thank you very much. Gigene.